ήρθατε να κάνετε εσείς εδώ? Εγώ λέω να πάμε για καφέ. Άντε πάμε, γεια σας. Τι ακριβώς γίνεται? Σήμερα σε αυτό το μάθημα, όχι μόνο σε αυτό, αλλά και στα υπόλοιπα, άμα ξαναπώ τι, θα ρίξω 10 κάμψεις, αλλά με παλαμάκια. Κανένας δεν μπορεί να σου κλέψει σε την παράσταση, αφού το ξέρει. Μου την κλέψανε, την δώσε τα νούμερα, το δώσε. Λοιπόν, Θοδωρή, μπορείς να μας πεις το ονόμα του εισιτήριου σου σημεία ανάλογης απόδοσης σε λιγότερο από 30 δευτερόλεπτα? Ίσως. Ίσως. Για να μας πατήσεις. 1 δευτερόλεπτα. Γεμάτη χαρά, Γεμάτη ενέργεια, Ναι. θετική ενέργεια πάντα. Ναι. Γιατί δεν πείθεις τόσο πολύ, Βασίλη? Δεν πείθεις, κάτι συμβαίνει. Άδικο είναι, κυρία. Ποιο είναι άδικο? Δείτε πόσες σχέσεις μας βάλατε, έχουμε και άλλα μαθήματα. Τι άλλο έχεις να κάνεις? Και τη θεωρία σας. Άμα δείτε, αυτό εδώ πώς θα το μάθω εγώ απ' έξω? Όχι, αυτό είναι την προηγούμενη φορά. Θάνο, μην μπερδεύεσαι. Πάμε να δούμε τι θα μάθουμε σήμερα. Κοιτάξτε εδώ αυτόν τον κύριο, το βλέπετε? Skibidi toilet. Skibidi toilet. Πολύ ωραία. Δημήτρη, γιατί δεν είσαι τα κορδόνια σου τόσο σφιχτά, τι κάνεις εκεί? Κυρία, έχουμε αγώνα αύριο. Τι αγώνα έχουμε αύριο? Δίνουμε πανελλήνιες και έχουμε πολύ δυνατή ομάδα. Α, πού είναι η ομάδα? Γεια σας παιδιά. Καλή επιτυχία. Καλή επιτυχία όλους. Και όλοι να λένε ένα μία σοφός. Καλές διακοπές. Τι ώρα είναι? Ωραία για θρίαμβος. Team Vicky, κάντε like και subscribe. Λοιπόν, ήταν μια πολύ ωραία σχολική χρονιά. Λοιπόν, αύριο πάμε να κλείσουμε έτσι ωραία με ένα 18 στην οικονομία και θαλασσίτσαμε. Εγώ πιστεύω ότι το βιβλίο της κυρίας ήταν πάρα πολύ βοηθητικό. Εγώ προσωπικά βοηθήθηκα πάρα πολύ και πιστεύω προσωπικά η ταπεινή μου γνώμη είναι ότι πρέπει να κυκλοφορήσει ευρέως στην αγορά. Λοιπόν, κύριε, αύριο πάμε να κλείσουμε με μια φιέστα στις εξετάσεις και μετά να πάμε να το γιορτάσουμε με την παρέα του σχολείου στις πισίνες. Φουλ στη φοιτητική ζωή. Άλλη μια χρονιά έφτασε στο τέλος της. Ήταν πολύ ωραία χρονιά, δύσκολη αρκετά παθητική, αλλά επιμονικά πάντα να επιμένετε στο στόχο σας και να μην φοβάστε την αποτυχία. Γιατί και την αποτυχία διδάσκεται ο άνθρωπος. Αρχικά θέλω να δώσω ένα μεγάλο ευχαριστώ στην κυρία Βίκη Σιμονίδου για την υπέροχη δουλειά που έκανε. Μας έδωσε τις γνώσεις, τις ικανότητες για να ανταπεξέλθουμε στο μάθημα της οικονομίας. Ευχαριστούμε πολύ την κυρία Βίκη για όλη τη χρονιά και που θα γράψουμε αύριο 20. Ευχαριστούμε πολύ την κυρία Βίκη για την καλύτερη προετοιμασία για τις Πανελλήνιες. Καλό καλοκαίρι. Καλό καλοκαίρι. Βίκη Σιμονίδου, καλύτερη καθηγήτρια. Ελάτε τόσο το στήριο, θα το μάθετε όλα. Πες αλήθεια, σε έχω πληρώσει για να το πεις αυτό? Όχι, σίγουρα, μην κοροϊδεύουμε. Οκ. Ούτε θα ζητήσει λεφτά μετά. Εγώ έχω να πω ότι αυτό το μάθημα με έχει κάνει να μισήσω το πινκ-πονγκ. Να μισήσει το πινκ-πονγκ! Πλέον δεν μπορώ να πω μπαράκι. Περίμενε, πρέπει να το αιτιολογήσουμε αυτό. Δώσουμε ένα λεπτό. Ευχαριστούμε πολύ την κυρία Βίκη για ό,τι μας έχει μάθει φέτος. Είναι όλες τις στιγμές που έχουμε περάσει, να μας λείψει η παρέα και κυρίως εσείς. Δεν νιώθουμε άγχος, το πίεση, το στρες, ήρεμοι και Μπράβο, μπράβο. Ευχαριστούμε πολύ για την ωραία συνεργασία που είχαμε όλη τη χρονιά. Κάναμε πολύ ωραία μαθήματα. Τέλεια. Ευχαριστώ πολύ, κυρία
για αυτή την υπέροχη χρονιά που περάσαμε μαζί. Ελπίζω να έχει καλό αποτέλεσμα που βγαίνει στο 2 μέχρι τα αποτελέσματα και ελπίζω να μην χάσουμε επαφή. Κυρία Βίκη είναι ένας άνθρωπος που με μία λέξη τα χαρακτηρίζεται σίγουρα. Πέρα από τις γνώσεις που απέκτησα, έμαθα πάρα πολλά πράγματα, βοηθήθηκα αρκετά. Με γέμισε με αυτοπεποίθηση, με γέμισε με ελπίδες. Είναι μεταδοτική γιατί αγαπάει αυτό που κάνει και πάντα θα το έχει αυτό. Και το ότι θέλει συνέχεια να μαθαίνει πράγματα και να βοηθάει τον κόσμο είναι... Την κάνει ξεχωριστή και δεν θέλω ποτέ να τη χάσω τη ζωή μου, γιατί πραγματικά με βοήθησε αρκετά σε όλα. Ανεξαρτήτως αποτελέσματος, εγώ ξέρω ότι έχω κερδίσει.